Μέτρα για το ασφαλιστικό που παρθήκανε το 2007 πριν την κρίση, με την προσπάθεια μείωση των συντάξεων που οργανωθήκαμε, αντιδράσαμε, πάρθηκε πίσω. Αλλά αυτά πρώτη κρίση. Και βέβαια συνεχίσαμε. Γιατί το ασφαλιστικό αποτελεί κεντρικό ζήτημα για τη δουλειά που μας έβεσαι σε όλα τα χρόνια της ύπαρξής της. Και σήμερα. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε ποιο είναι. Το θέμα του ασφαλιστικού σήμερα έχει πάρει εκρηκτικές διαθέσεις. Αναδείχθηκε κυρίως με τις δικές μας πρωτοβουλίες. Έχουμε κάνει 3 φορές πανελλαδική καμπάνια με κινητοποιήσεις στον ΟΑΕ, εμείς το αναδείξαμε με καταλήψεις και όλα αυτά, οι περισσότεροι τα ξέρετε, δεν έχει καμία αξία να τα περιγράφουμε και να βγάλουμε τα γένεια μας. Αναγκαστήκανε να αρχίσουν τη συζήτηση. Ότι πρέπει να πάρθουν μέτρα, ότι πρέπει να υπάρξουν διευκολύνσεις. Εκεί εντάχθηκε και το ζήτημα με τους ανασφάλιστους και όλα αυτά. Όλα έχουμε πάρει δεκάδες πρωτοβουλίες μέχρι ανασφάλιστους συνάδελφους άρρωστους. Μάλιστα, δεν ξέρω αν είδατε μια ανακοίνωση στην Αθήνα, τους πήραμε και τους συγκολτούς και τους πήγαμε στα γραφεία στη διοίκηση του ΑΕ. Προκειμένου να αναλυθεί το πρόβλημα. Και υπάρχουν βήματα. Πρέπει να συνεχίσουμε. Το ζήτημα είναι πολιτικό. Η απάντηση που πήραμε όταν πήγαμε τη συνάδελφο καρκινοπαθή μέσα στο γραφείο της διοικήτριας και της λέμε εδώ, υπόγραψε για να συνεχίσει οι μυθεραπείες, ξέρετε ποια ήτανε. Άμα υπογράψω αυτό, λέει αύριο θα μου φέρετε άλλους 200. Και μετά αύριο άλλους 1000. Έχουν και αυτή πλήρη επίγνωση. Δεν είναι ζήτημα που παλεύεται εύκολα. Εμείς συνεχίζουμε με πρωτοβουλίες αγωνιστικές, διεκδικητικές. Κάναμε και τον Αύγουστο, θα ξανακάνουμε. Αυτό είναι δεδομένο. Υπάρχει μια συζήτηση και με αφορμή αυτά τα καθαριστικά σημειώματα, τρομοκρατικά σημειώματα που έστειλαν τον Αύγουστο, να πάρουμε και νομικά μέτρα. Σαφέστατα, όπου μπορούμε και όπου υπάρχει δυνατότητα. Και εμείς προσφεύγουμε και προσπαθούμε να δώσουμε και νομική στήριξη. Φωνάξαμε και νομικούς. Μάλιστα ήρθαν και ανιδιοτελώς εκεί στην Αθήνα από το αγωνιστικό κομμάτι των δικηγόρων συνάδελφοι, γιατί αυτοί αυτοαπασχολούμενοι είναι να βοηθήσουν. Όπου χρειάζεται να κάνουμε και δικαστικές παρεμβάσεις. Αυτό που σήμερα όμως θέλουμε να προειδοποιήσουμε και έχουμε βγάλει μια σχετική ανακοίνωση, δεν ξέρω αν την έχετε πάρει όλοι, είναι ότι πάνε να ανοίξει μια άλλη φάμπρικα. Έξω από τα πλαίσια του συνδικαλιστικού κινήματος. Εμφανιστήκανε κάποιοι δικηγόροι, λογιστές, οικονομολόγοι, πολιτικά στελέχη, θα πω και παρακάτω, που λένε και ισχυρίζονται ότι μπορούμε να παλέψουμε τους νόμους, τις ρυθμίσεις, τα μνημόνια, όλα αυτά με δικαστικούς δρόμους. Πρέπει να προσέξουμε 2 πράγματα. Ένα, ότι αυτό έχει δοκιμαστεί και σε άλλες περιπτώσεις και είναι από χέρι χαμένο. Όταν θα βγουν οι δικαστικές αποφάσεις και θα έχει απορριπτικές κατά 90%, θα είναι πλέον αργά. Το μόνο που θα έχουν πετύχει είναι κάποιος κόσμος να μην έχει βγει στον δρόμο, να μην έχει αγωνιστεί, να μην έχει παλέψει, να περιμένει τα δικαστήρια μας να δικαιώσει. Αυτό είναι ζημιά. Δεν αρνούμαστε να γίνουν ενέργειες, αλλά προειδοποιούμε γιατί ήδη κάποιοι αρχίζουν και μαζεύουν και 20 και μερικοί 50. Και πρέπει να το προσέξουμε. Και εδώ να δούμε πού μπορούμε να βοηθήσουμε και εδώ να δούμε αν υπάρχουν νομικοί ανιδιοτελώς, μην πάμε σε γραφεία και γίνουμε έρμεα και πελάτες και υπάρχουν αγωνιστές που να βοηθήσουν για τέτοια ζητήματα, να εμποδίσουμε κατασχέσεις, να εμποδίσουμε, να διεκδικήσουμε κάλυψη και αξιοποιούμε κάθε τρύπα που μπορεί να υπάρξει, αλλά μέσα στα όρια και στα πλαίσια του αγωνιστικού συνεργαστικού κινήματος. Δεν το κάνουμε για λόγους θεωρητικούς, το κάνουμε ακριβώς γιατί αυτός είναι ο δρόμος. Εκεί καταργούνται οι νόμοι, εκεί καταργούνται οι ρυθμίσεις, εκεί ανατρέπεται η πολιτική. Επομένως, δεν είναι, τουλάχιστον κατά τη γνώμη μας, να αντιπαραθέσουμε αυτά τα πράγματα. Υπάρχει ένα ζήτημα, και τελειώνω με αυτό, σε σχέση που μπερδεύει πολύ κόσμο. Που κάποιος δεν έχει πληρώσει για 2-3 χρόνια τις φορές και όταν πάει να πληρώσει ζητάνε και το κομμάτι της υγείας, τα 92,5 ευρώ. Τόσο δεν είναι.
Και αυτό εδώ και 4 χρόνια το αναδείξαμε και κάναμε και διαβήματα και κάναμε και χαρτιά. Ξέρετε ποια ήταν η απάντηση? Όποιος αποδέχεται τη λογική της ανταποδοτικότητας δεν δικαιούται να ομιλεί, έτσι μας είπαν. Δηλαδή, σου λέει ναι κύριε, είσαι 35 χρονών, δεν πλήρωσες για 5 χρόνια και 40, όπως θα πας στα 55, τα φάρμακα που θέλεις γιατί όλοι μετά τα 55 έχουμε και 56 αρρώστιες, δεν είναι καν 90 ευρώ, κάνουν 200 κάθε μήνα. Θα πληρωθούν από αυτά που πλήρωσαν τα προηγούμενα χρόνια. Αυτό μας απαντήσαν. Εμείς λοιπόν λέμε, η καταρχήν θέση μας είναι ούτε φράγκο, ούτε δραχμή, ούτε ευρώ για την ασφάλιση της υγείας. Η υγεία, η περίθαλψη πρέπει να είναι δωρεάν για όλο το λαό, ανεξάρτητα επαγγέλματος, ανεξάρτητα οικονομικής κατάστασης, ανεξάρτητα να πληρώνει οτιδήποτε. Η υγεία πρέπει να είναι δωρεάν για όλους. Αυτή είναι η καταρχήν θέση μας και σε αυτό πρέπει να επιμείνουμε. Γι' αυτό λέμε να καλυφθούν ασφαλιστικά όλοι άπαντες οι υπάρχοντες σε αυτόν τον τόπο. Η σκέψη μας είναι ακριβώς αυτό, να ζητήσουμε και πλήρη διαχωρισμό. Στην πάλι όμως για την κατεύθυνση της κατάργησης της εισφοράς υγείας από τη εισφορά για τη σύνταξη. Σκέψη είναι να δούμε πώς θα δω, αλλά στην κατεύθυνση της κατάργησης. Σήμερα ο ΑΕ όσον αφορά το θέμα της υγείας λειτουργεί ως μεσολαβητής. Δεν παρέχει τίποτα, απλά παίρνει τα 90 ευρώ, τα κρατάει κανένα μήνα στο ταμείο του, μερικές φορές θα έχει μασουλήσει για να πληρώσει συντάξεις και στο τέλος θα αποδίδει στον ΕΟΠΗ. Πάροχος υγείας είναι ο ΕΟΠΗ. Και με βάση αυτό εμείς αυτό σκεφτόμαστε. Πώς θα προωθήσουμε το αίτημα για ακόμα πιο έντονα για την κατάργηση, την πλήρη της εισφοράς υγείας. Γιατί αυτό το ζήτημα που αναδεικνύεται, καταρχήν είναι χαμένο, άμα πάμε νομικά είναι χαμένο από χέρι. Έτσι μας είπαν τουλάχιστον εμάς οι νομικοί που συμβουλευτήκαμε. Το κύριο λοιπόν είναι αυτό, να συνεχίσουμε σε αυτόν τον δρόμο και αξιοποιώντας όποια δικαστικά μέσα, αλλά σε αγωνιστική κατεύθυνση. Ευχαριστώ.